Αριστερά στα FM. Επιστρέψαμε λοιπόν μετά, διαφημιστικό διάλειμμα, ειδήσεις. Έχουμε τη δικιά μας συνέντευξη με τον, που σας είπαμε προηγουμένως, με τον Αλέξη τον Γουσόπουλο, μέλος της Διοίκησης της Ένωσης Λογιστών Νομού Θεσσαλονίκης, είναι, Αλέξη? Νομού Θεσσαλονίκης. Και έχουμε και μια συνέντευξη, θα τα λέμε συγχρόνως, μια καταπληκτική συνέντευξη, η οποία έδωσε ο βαρεμένος του ΣΥΡΙΖΑ. Ο βαρεμένος του ΣΥΡΙΖΑ είναι, εντάξει, εγώ δεν κάνω κανένα υπονοούμενο, ο βαρεμένος του ΣΥΡΙΖΑ. Έδωσε εκεί πού την έδωσε, στο Μέγκα, αν δεν κάνω λάθος. Όχι στον Παπαδάκη, στον Αντένα. Ξεκινήσαμε να ακούμε την εκπομπή για να κάνουμε ένα ηχητικό. Τελικά κάναμε 4 γιατί τα πράγματα που είπε ήταν απίστευτα. Αλλά ας ξεκινήσουμε με την κουβέντα για τις εκλογές των λογιστών. Διαβάζω εδώ την προσούρα που έχετε εδώ για να γίνει κάποιος, καλείται τέλος πάντων τους εργαζόμενους του κλάδου να γίνουν μέλη του σωματείου και λέει, γράφετε κάποια αστεία πράγματα εδώ στην ανακοίνωση. Διαβάζω, εμείς οι εργαζόμενοι έχουμε δικαιώματα. Δεν ξέρω τώρα που τα βρίσκετε αυτά και τα γράφετε. Αλλά ας δούμε λίγο, να ξεκινήσουμε λίγο την κουβέντα με το τι επικρατεί γενικά στο κλάδο. Γενικά, καταρχήν καλησπέρα ξανά. Γενικά, ό,τι επικρατεί και σε όλους τους υπόλοιπους κλάδους, πάνω κάτω αντίστοιχη είναι η κατάσταση και στο δικό μας. Δεν είναι δηλαδή ξεκομμένα τα πράγματα. Αυτό που μπορούμε να πούμε και να ξεχωρίσουμε είναι η εντατικοποίηση εργασίας προφανώς. Δηλαδή η πλειοψηφία των εργαζομένων του χώρου. Αν θες, πες μας λίγο με ποιο τρόπο, ας πούμε, γίνεται η εντατικοποίηση. Δηλαδή τα ωράρια, περισσότεροι δουλειά, λιγότεροι εργαζόμενοι. Καταρχήν, εκτός ότι έχει μειωθεί το προσωπικό σε πάρα πολλούς χώρους, κατά δεύτερον, ακόμα και αυτοί που έχουν μείνει δουλεύουν και πολύ περισσότερες ώρες, δηλαδή πέρα του ωραρίου. Το 8ωρο δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή και προφανώς και απλήρωτη. Δηλαδή είναι ένα ζήτημα και Σάββατα, σε πολλές περιπτώσεις δηλαδή μας έχουν έρθει και σε μορφή καταγγελιών δηλαδή στο σωματείο και έχουν γίνει και αγώνες πάνω σε αυτά τα ζητήματα. Τώρα που λέμε για αγώνες, όταν υπάρχουν παραδείγματα από τον κλάδο που εργαζόμενοι ενώ βιώναν μια κατάσταση ξεπέρασαν το φόβο τους, ήρθαν στο σωματείο, είχαμε αποτελέσματα είτε από απολύσεις είτε από απλήρωτη εργασία? Εντάξει, όπως νομίζω και όλα τα σωματεία, τουλάχιστον τα ταξικά σωματεία, αυτό προσπαθούν είναι τα μέλη του να στηρίζονται, να εκφράζεται η αλληλεγγύη τους και προφανώς σε όλα τα προβλήματα που προκύπτουν προσπαθούμε να αναπτύσσουμε τέτοιους αγώνες ώστε να λύνονται. Για παράδειγμα, είχαμε αγώνες απολυμένων που τους πήρανε πάλι πίσω, δηλαδή τους επαναπροσλάβανε. Το ζήτημα είναι όμως ότι πέρα από αυτούς τους δικαστικούς, να το πούμε τις περισσότερες φορές αγώνες, η ουσία, και εκεί πέρα δηλαδή είναι και το αποτέλεσμα, πολλές φορές δηλαδή έχουμε, είναι όταν αυτό το πράγμα παίρνει τη μορφή αγώνα, δραστηριοποιούνται πολλοί, εκφράζεται η αλληλεγγύη δηλαδή και των υπόλοιπων εργαζομένων και αυτό επιδιώκουμε κιόλας να κάνουμε. Αν θες λίγο, πες μας να ακούσουμε πρώτα, να κάνουμε λίγο μια κουβέντα για το σε ποιες συνθήκες, ποια κατάσταση επικρατούσε το 2009, γιατί ξεκίνησε μια συζήτηση για την πρόταση νόμου που κατέθεσε το Κομμουνιστικό Κόμμα να καταργηθούν τα μνημόνια και εφαρμοστικοί νόμοι, και σε αντιπαράθεση με αυτή την συζήτηση, μάλλον έγινε και αυτή η συζήτηση στη συνέντευξη εκεί με τον Βαρεμένο, και να ακούσουμε λίγο το πρώτο ηχητικό απόσπασμα για το γιατί δεν μπορούμε με βάση την άποψη του κυρίου Βαρεμένου να επιστρέψουμε στο 2009.
Μιλάμε με κουτάκια, μιλήστε επί της ουσίας. Εσείς τι θα κάνετε? Μα θα με αφήσετε, εγώ σας άκουσα τώρα. Ναι. Λέω λοιπόν ότι το μνημόνιο είναι εφαρμοστική νόμη. Δεν μπορούν όλοι οι εφαρμοστικοί νόμοι να καταργηθούν. Να σας πω γιατί. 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 Να σας πω γιατί. Γιατί αν γίνει αυτό, πάμε στο 2009. Γιατί. Να σας πω γιατί. Γιατί αν γίνει αυτό, πάμε στο 2009. Και αυτό κανείς δεν μπορεί να το αποφασίσει ή να το προτείνει, υποθέτω, ούτε καν η ηγεσία του ΚΚΕ. Άρα λοιπόν, συγκεκριμένα θα καταργούμε με νέους νόμους αυτούς που υπήρχαν παλιότερα. Δεν μπορούμε λοιπόν κατά τον κύριο Βαρεμένο να επιστρέψουμε στο 2009, γιατί στο 2009 δεν ζούσαμε με βάση την ικανοποίηση των λαϊκών αναγκών. Τώρα είναι γενικά ένας τρόπος ο οποίος κάνουν πολιτική και μπορούν να βγάλουν αυθαίρετα συμπεράσματα από οτιδήποτε. Προφανώς, ούτε το ΚΚΕ λέει ότι το 2009 ζούσαμε με βάση τις λαϊκές ανάγκες. Σίγουρα όμως η εφαρμογή όλων των μνημονίων, των εφαρμοστικών νόμων είχαν μια κατακόρυφη επίπτωση στο βιωτικό επίπεδο του λαού, στους μισθούς των εργαζομένων, συνολικά στις εργασιακές σχέσεις κτλ. Αυτήν την επίθεση θέλει το Κομμουνιστικό Κόμμα, έστω και με αυτόν τον τρόπο που δεν είναι η λύση των προβλημάτων του λαού, αλλά σίγουρα είναι κάτι το οποίο θα ελαφρύνει τα προβλήματα τα οποία έχουν παρουσιαστεί. Και εδώ τώρα στη συζήτηση που έχουμε με τον συνάδελφο από την Ένωση Λογιστών, αν μπορεί να μας πει λίγο τι επικρατούσε ουσιαστικά πριν την κρίση και τι απώλειες είχαν οι εργαζόμενοι στους μισθούς τους και γενικά στον τρόπο δουλειάς, δηλαδή. Ναι. Καταρχήν να πούμε το εξής, ότι είναι ουσιαστικό για κάθε σωματείο, όπως και το δικό μας, να παλέψει και να υπάρχουν, να ανακτηθούν απώλειες που έχουμε χάσει όλα αυτά τα χρόνια της κρίσης, αλλά και προφανώς να παλέψουμε να μην ζήσουμε με τα σημερινά ψίχουλα που μας προσφέρουν. Για παράδειγμα να πω, το πιο ουσιαστικό βασικά είναι ότι μέχρι και το 2009, δηλαδή λίγο πριν εκδηλωθεί βαθύτερα η κρίση, υπήρχε συλλογική σύμβαση εργασίας των λογιστών που εξασφάλιζε αυτό που έλεγες και εσύ πιο πριν, δικαιώματα, που προφανώς πολλά από αυτά που λέμε σήμερα δικαιώματα δεν υπάρχουν, που στην ουσία, αυτό θέλω να αναφέρω σαν παράδειγμα. Παράδειγμα, ο κατώτερος μισθός τότε που προβλεπόταν για έναν ο οποίος πρώτη φορά έμπαινε στο επάγγελμα, έναν απόφοιτο για παράδειγμα σχολής, ήταν 912 ευρώ μισθός. Αυτός ήταν δηλαδή. Σήμερα. Αυτή τη στιγμή, καταρχήν, όπως όλοι γνωρίζετε, ισχύει η συλλογική σύμβαση εργασίας η γενική, που στην ουσία μιλάμε για 580 ευρώ στην καλύτερη, και όταν είσαι κάτω από 25 χρονών για 500 ευρώ. Μεικτά. Εσένα λοιπόν, σαν εργαζόμενο και γενικά σαν έναν άνθρωπο που βιώνει αυτή την κατάσταση, πόσο θα σε προβλημάτιζε αν γυρνούσαμε στο 2009? Το πόσο θα μας προβλημάτιζε εννοούμε? Εννοούμε δηλαδή θα είχαμε. Προφανώς είπα και προηγουμένως ότι δεν είναι αυτό η λύση που μπορεί να προτείνουμε. Αλλά είναι κακό, ας πούμε. Δηλαδή, γιατί το παρουσιάζει πλέον ο ΣΥΡΙΖΑ ως με αυτή την τέχνη, ας πούμε, της πολιτικής συζήτησης. Κυβίστησης, μην μπερδεύεσαι. Μην το λες κυβίστησης, ρε, κουτρουβάλες. Εμένα προτιμώ την κυβίστηση από την αρχή, να ξέρεις. Εντάξει, είσαι πιο καλλιτεχνικός. Αλλά η μισθή από εκεί που είναι σήμερα θα είναι, δηλαδή πηγαίνοντας το 2009 θα δυσκολευτεί η ζωή μας, θα γίνει καλύτερη. Καταρχήν, με την πρόταση νόμου του ΚΚΕ ουσιαστικά θα δυσκολευτεί η ζωή μας, θα γίνει καλύτερη αντικειμενικά. Καταρχήν να αρχίσω από το εξής, αυτό που λέμε τώρα, γιατί όντως και εμείς την πρόταση νόμου του ΚΚΕ την παρακολουθούμε και μάλιστα σε επίπεδο Διοικητικού Συμβουλίου θα τη συζητήσουμε για να πάρουμε θέση, γιατί αφορά και εμάς, αφορά τον κλάδο, αφορά συνολικά τους εργαζόμενους του χώρου. Θεωρούμε ότι είναι κάτι προφανώς και ρεαλιστικό, αλλά έχει να κάνει με αυτό που έτσι και αλλιώς και το προηγούμενο διάστημα λέγαμε στους συναδέλφους, ότι όσο αυτό το πράγμα δεν γίνει υπόθεση συλλογική, λοιπόν, και όταν αυτό ξεφύγει από το δικό μας μόνο σωματείο, αλλά
δεθεί και με τα υπόλοιπα σωματεία που διεκδικούν αντίστοιχα, τόσο θα μετράμε και αποτελέσματα ακριβώς αυτό. Έτσι κι αλλιώς, εμείς το λέγαμε και πριν τις εκλογές και όλο το προηγούμενο διάστημα, ότι οι όποιες υποσχέσεις που μας λέγανε και προεκλογικά, που λέγανε προεκλογικά και από το ΣΥΡΙΖΑ, την τωρινή δηλαδή κυβέρνηση, για αύξηση του μισθού και επαναφορά του στα 751. Με ένα νόμο και ένα άρθρο. Με ένα νόμο και ένα άρθρο προφανώς που λέγανε, περισσότερο είχαν σκοπό να εξαπατήσουν τον κόσμο, να του καλλιεργήσουν ακριβώς ότι να περιμένει κάποιον, λοιπόν, να τον νομοθετήσει, δηλαδή να περιμένει σωτήρα στην ουσία. Αυτό ακριβώς που λέτε και στην ανακοίνωση, μην περιμένει σωτήρες, είναι η ώρα της ατομικής και συλλογικής ευθύνης του καθένα. Ναι, μας. το βάζουμε και στην ανακοίνωση. Αλλά μιλώντας για λαϊκούς αγώνες και λαϊκές κινητοποιήσεις, είναι κάτι το οποίο φοβάται σαν το διάολο σήμερα η κυβέρνηση, να μην γίνουν αγώνες, και σε όλα τα σωματεία, αν δεν κάνω λάθος, η στάση των δυνάμεων του ΣΥΡΙΖΑ είναι ενάντια σε αγώνες, σε στάση υπομονής, ανοχής, να περιμένουμε να δούμε τι θα κάνει η κυβέρνηση. Ενώ η πραγματικότητα είναι ότι τα νομοσχέδια, όλα τα οποία θέλουν να περάσουν, έστω για αυτά τα ψίχουλα τα οποία λένε ότι θα δώσουν στο λαό, το νομοσχέδιο για την ανθρωπιστική κρίση, το νομοσχέδιο για τις 100 δόσεις, ουσιαστικά έπρεπε να πάρουν πρώτα άδεια από τους θεσμούς, από τους συμμάχους, όπως τους λένε. Αλλά κοιτάξτε τώρα να δείτε πάλι το επόμενο ηχητικό απόσπασμα από τον βουλευτή εκεί του ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος μπερδεύει το εξής. Ότι επειδή λέει πρέπει να υπάρχει καταγραφή και έλεγχος όλων των νομοσχεδίων, ότι αυτό είναι φυσιολογικό. Ότι κάθε νόμος πρέπει να έχει δημοσιονομική, πώς τα λένε, έχω ξεχάσει ρε Μίτσο, πώς τα λένε, να μην έχει δημοσιονομικό έλλειμμα, τέλος πάντων, το κράτος από τον νόμο τον οποίο θα περάσει. Και ουσιαστικά αυτό το δημοσιονομικό έλλειμμα το μετράνε, το δημοσιονομικό κόστος, είναι εδώ με διόρθωση ο Παναγιώτης, το μετράνε οι εταίροι, το μετράνε οι θεσμοί στην Ευρώπη. Αλλά δέστε τώρα πώς επιχειρηματολογεί ο βαρεμένος για το γιατί πρέπει να υπάρχει δεν πρέπει να υπάρχει δημοσιονομικό κόστος. Να σας πω κάτι. Γιατί εδώ στη χώρα υποκρινόμαστε εάν υποθέσουμε ότι θα λέμε ότι ένα μέτρο που παίρνετε να μην μετράμε, λέω εγώ, το δημοσιονομικό αντίκτυπο. Αυτό δεν γίνεται σε κανένα κράτος. Αν δεν υπήρχε αυτή η κουλτούρα. Τι εννοώ. Εγώ τι λέω. Ναι. Σε όλα τα κράτη, και δόξα τω Θεώ έχω επισκεφθεί σε όλη τη γη. Καλά ταξίδια. Όχι, θα σου πω. Περιλαμβανομένης και της σοσιαλιστικής Κούβας. Φουβού ψυχραιμία. Έτσι, μπράβο. Τα ξέρατε, βρε Γιώργο. Όταν λαμβάνετε ένα μέτρο, σας λέω εγώ, μετράτε. Η Σοβιετική Ένωση είχε 5χρονα πλάνα. Άντε, γεια! Είχε δηλαδή, έλεγε, σε αυτά τα 5 χρόνια θα κάνουμε αυτά και ήταν μετρήσιμο. Είσαι ό,τι να ναι, φοβάμαι. Είσαι ό,τι να ναι, φοβάμαι. Ξεκινάμε με την κυβέρνηση μας. Έχουμε κυβέρνηση! Καλώς ήρθατε, συντρόφια! Σας περιμέναμε τόσο καιρό! Επιστρέφουμε γρήγορα Σοβιετική Ένωση! Γρήγορα Σοβιέτ! Γρήγορα Σοβιέτ! Το αντιμνημόνιο βλάπτει σοβαρά την ευφυΐα των ανθρώπων. Κάνει ζημιά εδώ στον πυρήνα του κεφάλου. Κάτι τέτοια λένε για τη Σοβιετική Ένωση και τη Σοσιαλιστική Κούβα. Τρελαίνεται και ο Άδωνης. Προχθές τα ακούγαμε και στην Ελληνοφρένεια. Ήθελε να πουλήσει τον αδερφό του. Δεν είναι καλά οι δεξιοί. Και είχαμε πει κιόλας, δεν θυμάμαι αν το λέγαμε μαζί Μίτσο, ότι γενικά υπάρχει μια μετατόπιση στην πολιτική ζωή του τόπου. Οι αριστεροί έχουν πάει γενικά έτσι προς το κέντρο, οι κεντρώοι έχουν γίνει δεξιοί και οι δεξιοί πλέον είναι για το ίδρυμα. Αλλά ας επιστρέψουμε εδώ στην κουβέντα μας. Είναι φοβερός ο τρόπος, ο οποίος λέει ότι συγχέουμε κατακτήσεις, σημαντικές κατακτήσεις που είχαν τα σοσιαλιστικά κράτη, και η Σοβιετική Ένωση και η Κούβα και οι υπόλοιπες λαϊκές δημοκρατίες, και τις γυρνάμε με τα πόδια ανάποδα για να μπορέσουμε να περάσουμε ουσιαστικά την πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ, η οποία το μόνο που κάνει στην πράξη είναι να εξυπηρετεί ακόμη περισσότερο την καπιταλιστική ανάπτυξη, γιατί αυτό ζητάνε. Αυτό θέλουν, την ανάπτυξη, την ανταγωνιστικότητα και όχι σίγουρα πώς το λένε, για την εξυπηρέτηση των κοινωνικών αναγκών, αλλά για το πώς θα μπορέσουν οι επιχειρήσεις με καλύτερο και πιο απρόσκοπτα να βγάζουν περισσότερα κέρδη. Δεν ξέρω τι άλλο θες να μας πεις
Αλέξη, για τις εκλογές πότε είναι? Αυτό να πούμε και καταρχήν. Φαντάζομαι γενικές συνελεύσεις τέτοια. Ναι, να πούμε καταρχήν το εξής, ότι στην ουσία μπαίνουμε στην τελευταία εβδομάδα πριν τις εκλογές. Στην ουσία αρχίζουν την Παρασκευή, που μας έρχεται 27 του μήνα. Από τις 5.30 μέχρι τις 9 είναι την πρώτη μέρα και την επόμενη 28 του μήνα από τις 10 το πρωί μέχρι τις 5 το απόγευμα. Η συνέλευση θα γίνει... Πού γίνονται οι εκλογές? Οι εκλογές θα γίνουν στο εργατικό κέντρο, στην ουσία στον 4ο όροφο που είναι και τα γραφεία της Ένωσης Λογιστών. Εγώ απλώς αυτό που θα ήθελα να κάνω ένα κάλεσμα πριν κάνεις το κάλεσμα, να σε ρωτήσω κάτι. Αν κάποιος δεν είναι γραμμένος στο σωματείο, μπορεί να γραφτεί κάποιες ώρες, είστε εκεί? Μπορεί να γραφτεί στις μέρες μόνο, μέχρι και την τελευταία ώρα που θα κλείνουν οι κάλπες, μπορεί να γράφεται κανονικά στο σωματείο. Δεν ξέρω, το κάλεσμα... Το κάλεσμα είναι ότι εκτός ότι όλοι οι συνάδελφοι πρέπει με τη συμμετοχή τους στην ουσία να ενισχύσουν το σωματείο, δηλαδή στην ουσία αυτό που λέμε τον αγώνα για την ανάκτηση των απολειών, για να μην ζούμε με ψίχουλα, και ότι βεβαίως καλούμε όσους είναι στον κλάδο, στο χώρο, αυτό που είπαμε και πιο πριν, να γραφτούν στο σωματείο, έστω και την τελευταία στιγμή δηλαδή, να συμμετέχουν στις εκλογές. Και να σε ρωτήσω κάτι πριν σε αποδεσμεύσουμε, επειδή να το συνδέσουμε με το επόμενο ηχητικό μας. Επειδή δεν έχει πάρθει απόφαση επίσημα από το κράτος για μείωση μισθών και συντάξεων, αυτό σημαίνει ότι δεν υπάρχουν μειώσεις μισθών? Γιατί τώρα σαν λογιστές φαντάζομαι ότι ακούτε και στην πιάτσα διάφορα, δηλαδή πέρα και από τον κλάδο, ασχολείστε και με διάφορους ανθρώπους, διάφορες εταιρείες. Ναι. Καταρχήν, οι μειώσεις μισθών μπορεί να μην γίνονται άμεσα, αλλά γίνονται με διάφορους τρόπους. Να πω, ας πούμε, ένα παράδειγμα. Πολλοί συνάδελφοι μας το λένε και όλες μας το καταγγέλνουν, τους δηλώνουν ημιαπασχόληση, ενώ στην ουσία δουλεύουν πλήρη απασχόληση. Δεν είναι δηλαδή, είναι ένας τρόπος, θέλω να πω, που στην ουσία μειώνουν έτσι με αυτόν τον τρόπο τις αποδοχές. Όπως και τα υπόλοιπα που είπαμε στην αρχή. Υπερορίες απλήρωτες, Σάββατο δουλειά, ενώ στην ουσία πενθήμερη είναι κανονικά η απασχόληση που έχουν, και πολλά ακόμα που έχουν να κάνουν με όλα τα υπόλοιπα που ζουν, δηλαδή με τη φορολιστία, με τα χαράτσια, που τους επιβαρύνουν συνεχώς περισσότερο, ενώ οι μισθοί είναι καθυλωμένοι και συνεχώς πέφτουνε. Άρα είναι ουσιαστικά ψέμα το να πει κάποιος ότι επειδή δεν έχουμε επίσημα μείωση, ας πούμε, της συλλογικής σύμβασης εργασίας, το ότι επίσημα δεν έχουμε μείωση των συντάξεων, αυτό σημαίνει ότι δεν έχουμε μείωση. Όχι, μα έτσι κι αλλιώς, εγώ ανέφερα κάποια από τα παραδείγματα, υπάρχουν κι άλλα. Να πω ένα ακόμα παράδειγμα, ας πούμε. Όταν σου λέει ότι είναι προαιρετικά, όταν είναι κάποιος κάτω από 25 χρονών, να του μειώνω 32% το μισθό, ή πάνω από 25-22, κανονικά είναι στην ευχέρεια, ναι, στην ευχέρεια κανονικά του εργοδότη, αλλά στην ουσία υπό το φόβο της απόλυσης, και ότι έτσι κι αλλιώς αυτό που είπαμε, ότι οι εργοδότες είναι οργανωμένοι, ξέρουν δηλαδή να λειτουργούν μαζί, λοιπόν, στις ενώσεις δικές τους, στην ουσία επικρατεί το δίκαιο του εργοδότη και όχι αυτό που λέμε, δηλαδή δεν υπάρχει ελεύθερη διαπραγμάτευση, να το πούμε, που είναι πολύ στη μόδα, στο να ισχύσει όχι αυτό. Στην ουσία έχει γίνει υποχρεωτικό. Αυτό θέλω να πω. Δηλαδή αυτό είναι μείωση μισθού. Στην ουσία όχι απλά υπάρχει μείωση μισθού, αυτό που είπαμε πριν, υπάρχει συνεχώς επιβάρυνση για τους εργαζόμενους καθημερινά σε όλους τους τομείς. Λοιπόν, αυτά μας λέει ένας άνθρωπος, να το πω έτσι, ένας άνθρωπος της πιάτσας που βλέπει τι γίνεται πραγματικά. Και ακούστε τώρα τι μας λέει ο βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, βουλευτής του Κοινοβουλίου, της πρώτης φοράς αριστερά. Συγκεκριμένα θα καταργούμε με νέους νόμους αυτούς που υπήρχαν παλιότερα. Στη συμφωνία της 20ης Φεβρουαρίου, για να τα λέμε τα πράγματα ως έχουν, άκουσα από τον κύριο Βαρουφάκη να λέει ότι όσες από αυτές έχουν δημοσιονομικό κόστος, δηλαδή η κατάργηση πολλών ερμηνευτικών νόμων του μνημονίου έχουν δημοσιονομικό κόστος. Αυτούς θα τους καταργήσετε? Το θέμα θα σας πω τώρα. Γιατί αν είναι να καταργήσουμε μόνο τους άλλους, Βασίλη, θα σας πω, αφήστε με. Σχεδόν όλοι έχουν δημοσιονομικό κόστος. Αφήστε με να σας πω. Μην με αφήνεις. Ένα λεπτό, κύριε Σωτήρη. Μην ακούς πολύ αυτούς. Ας πούμε, σε κράτα μου κόντρα. Λοιπόν, το μνημόνιο στην Ελλάδα είχε καταλήξει να σημαίνει κόψιμο μισθών, κόψιμο συντάξεων, απολύσεων και απορρίθμιση της αγοράς εργασίας. Έτσι. Όχι κύριε συνάδελφε. Μέχρι στιγμής τουλάχιστον
Είδες πουθενά μείωση μισθών. Μανούλα μου. Ακούσαμε λοιπόν από τον βουλευτή της πρώτης φοράς αριστερά να μας εξηγεί τι ήταν το μνημόνιο και ότι επειδή δεν έχουμε επίσημα μειώσεις δεν γίνονται και μειώσεις. Ενώ μας είπε εδώ ο Αλέξης Βουσόπουλος από την διοίκηση της Ένωσης Λογιστών του Νομού Θεσσαλονίκης τι πραγματικά συμβαίνει στην αγορά, τι πραγματικά συμβαίνει στην πιάτσα. Ήταν πολύ χρήσιμα αυτά που ακούσαμε. Και δεν μιλάμε για δημιουργική ασάφεια, μιλάμε για συγκεκριμένα πράγματα που καταδυναστεύουν τους εργαζόμενους καθημερινά έτσι και τα βιώνουν στο πετσί τους. Αν τα βιώνουν, λέει. Είπαμε για τις εκλογές. Μας χαιρέτησε, το χαιρετήσαμε τον Αλέξη, τον Αλέξη Βουσόπουλο. Τον άλλο δεν του μιλάμε, δεν το χαιρετάμε, δεν θα το χαιρετήσουμε. Ούτε καν. Λοιπόν, εδώ αυτοί, ας πω κάτι, εμείς δεν θα το χαιρετήσουμε. Πραγματικά, και για να ακούσουμε το τελευταίο ηχητικό της συνέντευξης, έχω τρομάξει με την τεράστια ευκολία που έχουν να λέει ο ένας για τον άλλον πόσο λάθος έκανε. Εδώ έφτασε στο σημείο ο βουλευτής, ο βαρεμένος βουλευτής της αριστεράς, να λέει για τον αρχηγό του ότι έκανε λάθος με μια τεράστια ευκολία. Όχι για άλλο βουλευτή, για τον αρχηγό άλλο βουλευτή, επίτηδες το βάλαμε. Αν και το είπαν κι άλλοι αυτό. Και ο Μητρόπουλος νομίζω το είχε πει. Το είπαν κι άλλοι. Αλλά εμείς βάλαμε τον Αλέξη Τσίπρα και να αναδείξουμε την τεράστια ευκολία με την οποία κάνουν κουτρουβάλες σε οποιαδήποτε συζήτηση συμμετέχουν και μπορούν ακόμη και να πούνε ότι και ο αρχηγός μας έκανε λάθος. Όχι ότι κορόιδευε τον κόσμο πριν τις εκλογές, έκανε ένα λάθος. Ναι, αυτό είναι αυτοκριτική. Μην μπερδεύεσαι. Αυτοκριτική σημαίνει ότι παραδέχομαι το λάθος μου και προσπαθώ να το διορθώσω. Το να πεις ότι έτσι γενικά έκανα, τι έγινε μωρέ, έκανα και ένα λάθος, έπαιξα λίγο με τις τύχες 10 εκατομμυρίων ανθρώπων και τι έγινε. Ακούσουμε λίγο το ηχητικό. Μπερδεύτηκε λίγο το παιδί. Τι λέει για το μνημόνιο. Και μετά διαφημίσεις. Ναι, μετά διαφημίσεις. Κατά πολύ μεγάλο ποσοστό. Κατά συντριπτικό ποσοστό. Είτε τώρα γιατί λέγατε άλλα προεκλογικά και άλλα μετεκλογικά. Θα σας πω. Αν θέλετε να ακούσετε, να τα πω και για όλους. Ακούστε να δείτε. Αν υπόθηκε κατάργηση με μια διάταξη, το ήταν λάθος. Το μνημόνιο το βράδυ των εκλογών που ο ΣΥΡΙΖΑ θα έρθει πρώτο κόμμα δεν θα υπάρχει. Αν υπόθηκε. Το ήταν λάθος. Αν υπόθηκε. Κύριε, μνημόνιο είναι η εφαρμοστική νόμη. Είναι άλλο πράγμα η Δανειακή Σύμβαση και είναι άλλο πράγμα το μνημόνιο. Κύριε, μνημόνιο είναι η εφαρμοστική νόμη. Όσοι δεν το έχετε καταλάβει, θα το καταλάβετε. Κάποιοι το έχουν πει. Είναι η κατάργηση με ένα νόμο και σε ένα άρθρο, όπως ακριβώς τα ψηφίσατε προχθές. Ναι, είναι τα λάθος, λέω. Ένα νόμο και σε ένα άρθρο. Αν υπόθηκε ένα λάθος. Το είχαν πει. Να επαναλάβω, σας είπα. Πάμε παρακάτω τώρα. Έτσι, λέμε ότι ο αρχηγός μας έκανε λάθος και πάμε παρακάτω. Δεν υπάρχει κανένα σχολιασμός. Τα ξεχνάνε όλα, λες και είναι ο κόσμος πραγματικά χαζός και δεν θυμάται τι έλεγε ο ΣΥΡΙΖΑ πριν τις εκλογές. Έλεγε και γίνανε εκλογές πριν 24 χρόνια να πούμε και δεν θυμόμαστε. Γι' αυτό είναι εδώ το κακό σπίρι όμως, για να μας τα θυμίζει. Γι' αυτό λεγόμαστε και κακό σπίρι, για να είμαστε και λίγο ενοχλητικοί. Δεν ξέρω, εμένα με εντυπωσιάζει πάντως αυτό. Η ευκολία με την οποία νομίζουν ότι ο κόσμος είναι χαζός και δεν καταλαβαίνει. Αλλά... Νομίζω και τους ίδιους πρέπει να τους εντυπωσιάζει όταν κάθονται off camera και τα συζητάνε. Τι είπες τρε φίλε, θα λέω στον άλλο. Πού το σκέφτηκες να το πεις αυτό. Ναι, μπορεί κάτι τέτοιες συζητήσεις να πάμε να βρούμε, να βάλουμε κανένα χωριό να τους ακούμε. Όχι χωριό, πώς θα λένε παιδί μου,
να τους έχουμε από κοντά. Κοίτα, οι συνεργάτες της εκπομπής έχουν μεριμνήσει και γι' αυτό. Υπάρχουν κοργοί παντού. Οπότε όταν γίνει κάτι. Παιδιά, μην λέτε πολλά. Να μην κοιμάστε ήσυχοι. Το κακό σπίρι θα είναι παντού. Και στον Άδων έχουμε βάλει ένα. Δεν λέμε πού. Να πάμε να θυμηθούμε. Πρώτα απ' όλα να πούμε ότι εγκαινιάζουμε μια καινούρια ενότητα στην εκπομπή. Με στιγμές από την πολιτική ζωή αυτού του τόπου. Το κακό σπυρί θυμάται. Το κακό σπυρί θυμάται. Ήμασταν εκεί, παντού ήμασταν. Παντού τα θυμόμαστε όλα, να ξέρετε, δεν μας ξεφύγει τίποτα. 15 χρόνια πριν, λοιπόν. 15 χρόνια πριν, ρεπορτάζ στην τηλεόραση. Το οποίο ρεπορτάζ φαντάζομαι ότι αν τα ακούσει ο Τσοχατζόπουλος στη Βουλή θα χρειαστεί οξυγόνο από το γέλιο. Για τον παλιό του σύντροφο, τον Βαγγέλη τον Γιαννόπουλο. Ή ένα παιδί 18 χρονών σήμερα που θα ακούσει πρώτη φορά. Πρώτη φορά τον Ευάγγελο τον Γιαννόπουλο. Άκουσα τη φωνή του όταν έβλεπα το βίντεο και έφτιαχνα το. Άκουσα τη φωνή του και νόμιζα ότι ήταν άλλος. Ότι είναι ψέματα αυτή η φωνή. Δεν υπάρχει φωνή του Γιαννόπουλου. Δεν ξέρω. Εσύ όταν την άκουσες, πώς σου φάνηκε? Ναι, είναι φοβερό. Νομίζω ότι είναι ο Μητσικώστας. Νομίζεις πραγματικά ότι είναι Μητσικώστας? Ποιος είναι αυτός που κάνει τον Γιαννόπουλο? Λοιπόν, ακούσουμε. Πάμε να θυμηθείτε κι εσείς λίγο. Να θυμηθείτε κι εσείς τι επικρατούσε στην πολιτική ζωή του τόπου 15 χρόνια πριν το 2000. Χθες το βράδυ ο Ευάγγελος Γιαννόπουλος γιόρτασε μαζί με γνωστούς και φίλους σε γνωστό εστιατόριο στο κέντρο της Αθήνας. Η ορχήστρα κάποια στιγμή άρχισε να παίζει δημοτικά τραγούδια και πολλοί ήταν αυτοί που δεν έχασαν την ευκαιρία για έναν χορό. Εκεί ήταν και ο προπονητής Νίκος Αλέφαντος. Έχει πολύ μεγάλη ψυχή, έχει βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο και τον εθαυμάζω, τον πιστεύω και πολλά χρόνια είμαστε φίλοι. Σας είδαμε, πολλά χρόνια πολλά. Η γιορτή, όπως είπε ο κύριος Γιαννόπουλος, οργανώθηκε από τους φίλους του. Άλλοτε την κάναμε τη γιορτή αυτή σε μαγαζιά που είχαν μπουζούκια, κλαρίνα κλπ. Έχει ότι γίνονται σπατάλοι, ότι εγώ χαλάω λεφτά και είπα φέτος την κάνουμε σε ένα κέντρο που να έχει μουσική ολίγων δωματίου. Να μην τα λένε σκυλάδικα δηλαδή. Αυτό είναι μια αντεπίθεση που κάνω, να σπάσω ορισμένους τσαμπουκάδες. Άνθρωποι κάθε ηλικίας ευχήθηκαν στον Υπουργό Δικαιοσύνης. Τα πάρτι που κάνουν οι πολιτικοί προεκλογικά πώς σας φαίνονται? Πρώτη φορά έρχομαι, καλά φαίνονται. Να προτιμάτε από άλλες μορφές επικοινωνίας? Ναι, γίνονται καλές οι δημόσιες σχέσεις, όλα. Τα πάρτι που κάνουν οι πολιτικοί προεκλογικά πώς σου φαίνονται? Ωραία! Δεν ξέρεις? Αρέσουν? Ναι. Θες περισσότερο να τους ακούς να μιλάνε ή να κάνουν πάρτι? Να μιλάνε. Παρόντες από τα στελέχη της κυβέρνησης, ο Κώστας Σκανδαλίδης και ο Υπουργός Παιδείας Γεράσιμος Αρσένης. Να του ευχηθώ να είναι πολύχρονος, πάντοτε ζωντανός και πάντοτε παρόν στους αγώνες για πρόοδο στον τόπο. Στους αγώνες για πρόοδο στον τόπο. Πάντως η πιο σοβαρή τοποθέτηση από όλο το ρεπορτάζ ήταν το μικρό το κοριτσάκι. Αυτό θα σε ρωτούσα. Που λέει τι θες να κάνουν, πώς σου αρέσει να βλέπεις πολιτικούς να κάνουν πάρτι να μιλάνε. Και λέει το κοριτσάκι 5 χρονών, 8 χρονών πόσο ήταν. Προτιμώ να μιλάνε. Σαν εσένα που προτιμάς τα πάρτι. Δεν ήταν απίστευτο αυτό το ρεπορτάζ. Αντεπίθεση του Βαγγέλη του Γιαννόπουλου. Μουσική δωματίου. Πάνω απ' όλα. Είναι σε δωμάτιο μουσική δωματίου. Τέτοια ήταν λοιπόν τα ρεπορτάζ. Όχι πως σήμερα και είναι. τέτοια ήταν και η πολιτική, έτσι. Ναι, όχι πως στην ουσία σήμερα είναι και πολύ διαφορετική κατάσταση. Απλά γίνεται πιο intellectual. Έλα, Χριστέ και Απόστολε, να σου θυμίσω. Άκου να σου πω τώρα, άσε τώρα, αυτή είναι τώρα η της Ανέλ. Εγώ λέω για τους καινούργιους, μιλάμε για φιλοσοφία, βαθιά νοήματα, παιδιά. Νοήματα που αυτός ο λαός απλώς δεν μπορεί να τα πιάσει. Ας ακούσουμε το πρώτο απόσπασμα εδώ που έχουμε, τι είπε όχι ο Στρατούλης. Ο Βίτσας. Ο Δημήτρης ο Βίτσας, το δεύτερο. Να ακούσουμε τι είπε πρώτα ο Δημήτρης ο Βίτσας. Και βαθύ, παιδιά, δώστε προσοχή. 4 μήνες μέσα, δεν κάνεις μονομερείς ενέργειες
Ψάχνει να βρεις μια συμφωνία και μέσα στο 2015 εξελίσσεις το πρόγραμμα. Άρα η απάντηση είναι ναι, θα παγώσουν. Αυτό λέμε. Η απάντηση είναι ορισμένα κομμάτια δεν θα προχωρήσουν, ορισμένα κομμάτια θα πάνε λίγο πιο αργά και ορισμένα κομμάτια θα γίνουν εντός του 2015. Άρα ο κ. Βαρουφάκης δεν είναι μόνος του, είναι ένας σχεδιασμός. Μα είναι κομμάτι της συμφωνίας. Όταν στη συμφωνία υπάρχει ότι αποφεύγονται οι μονομερείς ενέργειες, το πάγωμα έχει μέσα του, αν θέλετε, και τις συνθήκες του ξεπαγώματος. Η ζωή έχει μέσα το θάνατο. Η μουσική έχει μέσα τη σιωπή. Το πάγωμα, το ξεπάγωμα. Αυτός ο λαός πραγματικά τι άλλο. Αυτό το πάγωμα-ξεπάγωμα δεν είναι διαπραγμάτευση, είναι φούρτος μικροκυμάτων. Κάποια πράγματα σου λέει θα πάνε πιο μετά, κάποια πράγματα δεν θα γίνουν καθόλου, κάποια πράγματα θα παγώσουν και μετά θα ξεπαγώσουν. Εν τω μεταξύ, στην ίδια συνέντευξη είπε και άλλα που δεν τα βάλαμε, όπως το δεν θα κάνουμε βήμα πίσω, γι' αυτό μας ψηφίσανε, δεν θα βάλουμε φόρους, θα τους μειώσουμε τους φόρους, δεν θα μειώσουμε μισθούς, θα τους αυξήσουμε, θα αυξήσουμε τις συντάξεις, θα πατάξουμε τη φοροδιαφυγή και άλλα πολλά που τα ξέρετε ότι θα γίνουν και τι να πούμε τώρα, τέλος πάντων, γι' αυτό δεν τα βάλαμε. Δεν βάλαμε αυτά, αλλά έχουμε το ανέκδοτο από τον Στρατούλη, το οποίο θα το ξαναβάλουμε, γιατί ο ένας μας μιλάει ότι κάποια πράγματα δεν θα γίνουν και κάποια πράγματα θα παγώσουν και δείτε τι μας λέει ο άλλος. Μέσα από αυτή την λίστα θα προχωρήσει το πρόγραμμα που είχαμε εξαγγείλει στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. Ουσιαστικά δηλαδή το προεκλογικό πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ χωρίς καμία έκπτωση όσο αφορά κοινωνικές πολιτικές, όσο αφορά συντάξεις και όσο αφορά τα μέτρα που είχαμε εξαγγείλει για την αντιμετώπιση της ανθρωπιστικής κρίσης. Αυτά λέει ο ένας, αυτά λέει ο άλλος. Τα συμπεράσματα πραγματικά δικά σας, εμείς τα αναδεικνύουμε μόνο. Τα σχολιάζουμε βέβαια. Και πρόσεξε στο βίντεο αυτό, στο σποτ που φτιάξαμε, που είδε ο κόσμος, ναι. Στο βίντεο που κόψαμε και το κάναμε σποτάκι, εν πάση περιπτώσει, αναφέρει ότι οι Ευρωπαίοι τους μπερδεύουν με, πρόσεξε τι θα πω τώρα, με λεκτικούς ακροβατισμούς. Οι Ευρωπαίοι. Έτσι, αυτοί έρχονται και τα λένε όσο πιο ξεκάθαρα μπορούν, τέλος πάντων, για να βοηθήσουν το λαό να βγάζει και συμπεράσματα, να καταλαβαίνει και άλλα τέτοια περίεργα. Κάθε το λαό τώρα στην τηλεόραση και βλέπει στο ένα κανάλι το Βίτσα να λέει ότι θα παγώσουν οι μισθοί, θα παγώσουν οι συντάξεις, κάποια πράγματα από το πρόγραμμα Θεσσαλονίκης δεν θα συμβούν καθόλου, κάποια πράγματα θα συμβούν στο μέλλον, στο 2015-2016, όπως μας είπε και ο Σκουρλέτης για το βασικό μισθό. Και στο άλλο κανάλι κάνει ζάπινγκ, βλέπει το Στρατούλη και σου λέει εδώ όλα θα γίνουν, παιδί μου. Δεν υπάρχει τίποτα. Ούτε τρόικες, ούτε υπάρχουν, ούτε μνημόνια, αυξήσεις, πρόγραμμα Θεσσαλονίκη. Και είναι και οι δύο κορυφαία στελέχη της κυβέρνησης. Να πω ότι βρέθηκε κάποιος και έκανε δήλωση. Τι να σου πω, που ξέρω, κάπου στην Καλαμάτα βρέθηκε ένα στέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ και έκανε μια περίεργη δήλωση. Αυτή είναι κορυφαία στελέχη της κυβέρνησης που τους ακούμε όλη μέρα στα κανάλια. Ναι, χώρια τα αμίμητα, έτσι, αυτά που έχουμε ξανασυζητήσει και πολλές φορές, τη αλλαγή του μνημονίου με γέφυρες κτλ. Χώρια την ύφεση που την ονομάζουν ανάπτυξη. Τώρα μπερδεύουμε και είχαμε πει το λεξικό, το είχαμε. Ναι, γι' αυτό δεν τα βάζουμε και ξανά από την αρχή. Πάντως έχουμε και τον άλλον, τον κομμουνιστή. Το Γιάννη το Βαρουφάκη. Πήγε στη Λίμνη Κόμο. Έδωσε και φωτογραφήθηκε και όλα, τα είπαμε για τη φωτογράφηση. Έδωσε μια συνέντευξη. Έδωσε μια συνέντευξη στον Α, καταπληκτική συνέντευξη. Είπε εκεί τον πόνο του. Ποιο είναι το πρώτο ηχητικό? Το πρώτο ηχητικό είναι το φοβερό, το τρομερό, το απόφθεγμα. Γιατί πρέπει και ο ελληνικός λαός να έχει σαφείς απαντήσεις, γιατί τα προβλήματα του ελληνικού λαού είναι συγκεκριμένα. Έχει ο άλλος 10 ευρώ στην τσέπη του. Ό,τι και να σκεφτεί, ό,τι και να ακούσει, ό,τι και να κάνει, 10 ευρώ θα είναι στην τσέπη του. Αλλά δείτε τώρα το πώς με λίγο έτσι ασάφεια, με λίγο φιλοσοφία, δημιουργική, καθόλου δημιουργική, αλλά τέλος πάντων μας λέει για το ποιος είναι πλούσιος πλέον σε αυτή τη χώρα. Πάμε να καταλάβουμε κι εμείς, είμαστε ή δεν είμαστε. Ακούστε κι εσείς, να ξέρετε άμα τα έχετε, δεν τα έχετε, πόσα έχετε. Πάμε να δούμε, είμαστε πλούσιοι ή όχι. Όλες μας οι υποσχέσεις αφορούσαν και πολιτικές αφορούσαν αυτούς που είναι κάτω από τα 700 ευρώ. Αυτό τους είπα. Δεν σημαίνει ότι ορίζω τα 700 ευρώ ως πλούσιους. Μην τρελαθούμε τώρα. Από ποιον ορίζω εγώ ως πλούσιο? Τι να σου πω. Είναι σαν την ομορφιά. Ορίζεται η ομορφιά.
Εγώ θεωρώ ότι ο πιο πλούσιος άνθρωπος είναι αυτός που έχει αρκετό χρόνο και ησυχία αρκετή για να μπορεί να σκέφτεται και να γράφει ποίηση. Από ποιον ορίζω εγώ ως πλούσιο? Τι να σου πω. Είναι σαν την ομορφιά. Ορίζεται η ομορφιά. Δεν σημαίνει ότι ορίζω τα 700 ευρώ ως πλούσιους. Μην τρελαθούμε τώρα. Μην τρελαθούμε τώρα. Εγώ θεωρώ ότι ο πιο πλούσιος άνθρωπος είναι αυτός που έχει αρκετό χρόνο και ησυχία αρκετή για να μπορεί να σκέφτεται και να γράφει ποίηση. Εγώ θεωρώ ότι ο πιο πλούσιος άνθρωπος είναι αυτός που έχει αρκετό χρόνο και ησυχία αρκετή για να μπορεί να σκέφτεται και να γράφει ποίηση. Να σοβαρευτούμε. Δύσκολα. Ναι, πραγματικά εντάξει, μετά από αυτό που άκουσες θες να σοβαρευτούμε? Θα προσπαθήσω, γιατί ήταν για Υπουργό Οικονομικών, δηλαδή ήταν απίστευτο. Παναγιώτη, εσύ γράφεις ποίηση? Δεν έχω δοκιμάσει ποτέ. Έχεις. Όχι, δεν το έχεις. Να μην σε φορολογήσουμε. Εγώ γράφω κανένα στιχάκι. Εσύ είσαι από τους ευνοημένους. Αλλά τα κρύβω. Θα τα γράφω τώρα, θα τα κρύβω και τα βάζω κάτω από το στρώμα. Για πες μας ένα. Δεν μπορώ να σου πω τώρα. Είχα γράψει. Όχι, Χρήστο, συγκρατήσου, θα φορολογηθείς. Όχι, είχα εκείνο εκεί το που έψελνα, το θυμάσαι στην προηγούμενη? Ναι, όχι μόνο, τραγουδούσε εκεί τα δικά σου, ναι. Για πες τώρα να σοβαρευτούμε. Εγώ να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Μισό λεπτό που σε διακόπτω πάλι. Χωρίς να θέλω να δικαιολογήσω, χωρίς να θέλω να φάνω περίεργος. Άμα αυτή τη δήλωση την έκανε ένας υπουργός οικονομικών της Νέας Δημοκρατίας, τι θα τον κάνανε? Θα τον τρώγανε ζωντανό. Και τώρα απλά είναι trendy ο υπουργός οικονομίας, είναι intellectual, είναι έτσι, εγώ θεωρώ πλούσιο αυτό που έχει περισσότερο ελεύθερο χρόνο για να γράφει ποίημα. Έγινε της μόδας η δημιουργική ασάφεια, είπαμε. Απλά μερικοί προσαρμόζονται σε αυτό και μερικοί όχι. Μερικοί το ψάχνουν παραπάνω και σου λένε, ας πούμε, για να πάω και σε αυτό που θέλω να πω. Στην Ελλάδα, ας πούμε, η οικονομία έχει συρρικνωθεί κατά το 1/3 τα τελευταία χρόνια. Προσέξτε τώρα, ο αριθμός των πλουσιότερων αυξήθηκε από 505 άτομα, συγκεκριμένα νούμερα, έτσι, από 505 άτομα στην Ελλάδα σε ένα χρόνο στα 565 άτομα, καταλαμβάνοντας τη 43η θέση με άνοδο 11,9%. Και αυτά δεν είναι προφανώς δικά μας, δεν τα σκέφτηκε το κακό σπυρί. Είναι σύμφωνα με έρευνα της εταιρείας αναλύσεων WealthX και της ελβετικής τράπεζας UBS κτλ. Και τα βρήκαμε στον οδηγητή. Ναι. Την ίδια ώρα, σύμφωνα με στοιχεία της έκθεσης του Γραφείου Προϋπολογισμού του κράτους, που θα μπορούσε να το ψάξει ο Υπουργός Οικονομικών στην Βουλή, στα 6,3 εκατομμύρια άτομα ανήλθε το 2013 ο πληθυσμός της Ελλάδας που ζούσε υπό καθεστώς φτώχειας. Αυτοί είναι φτωχοί και τους ξέρουν ποιοι είναι φτωχοί. Υπό την απειλή της φτώχειας, λοιπόν, λόγω υλικών στερήσεων και ανεργίας. Αυτά δεν είναι ασάφειες. Αυτά δεν είναι πράγματα, ένα κρασί σε μια ταβέρνα και λίγη ποίηση. Αυτά είναι πιο συγκεκριμένα, δεν γίνεται. Δηλαδή 2 εκατομμύρια άνεργοι στην Ελλάδα που έχουν ελεύθερο χρόνο πρέπει να νιώθουν ότι υπάρχει γενικά, ότι είναι πλούσιοι. Και άντε τι πλούσιοι στο πνεύμα και δεν ξέρω εγώ τι. Ο λαός ψήφισε το ΣΥΡΙΖΑ και τον έβγαλε πρώτη δύναμη για να μας λέει ότι πλούσιος είναι αυτός που έχει ελεύθερο χρόνο. Μακάρι η πτωχή το πνεύματι. Κύριε Σόιμπλε, Λέισον. Πάμε μουσική και θα αρχίσει να τραγουδάει πάλι. That's for the potion to make me love you. That's for the potion to make me care. Your charms are working on me. Your charms are working hard. Your charms are working on me. Your charms are working. Αλλά στη συνέντευξη αυτή είπε κι άλλα. Είπε κι άλλα πολύ σημαντικά. Για παράδειγμα, το τι έκανε εκεί πέρα στη Λίμνη Κόμου που πήγε, που είπα το αστείο πριν που ήταν κομμουνιστής, δεν ήταν για αυτόν τον λόγο. Πήγε και μίλησε σε πάρα πολλοί συγκεκριμένους ανθρώπους. Ακούστε τους ηχητικούς σε ποιους. Το πρόβλημα αυτό που όταν ακούτε σε ποιους μίλησε, να σκέφτεστε παράλληλα ότι αυτός είναι υπουργός οικονομίας
πρώτη φορά αριστερά, της ριζοσπαστικής αριστεράς, είναι ο Υπουργός Οικονομικών που στη συνέντευξή του δήλωσε ότι είναι φιλελεύθερος κομμουνιστής και μαρξιστής, και δείτε σε ποιους πήγε να αναλύσει το ριζοσπαστικό πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ και το πώς θα σωθεί, για το πώς θα σωθεί ο ελληνικός λαός από τα μνημόνια και για το πώς θα διορθωθεί, πώς θα σωθεί ο λαός από την ανθρωπιστική κρίση. Τι πήγε και έκανε στο κόμμα. Σε αυτό το σημαντικό συνέδριο στην Λίμνη Κόμο, για το οποίο έχουν γραφτεί διάφορα, αλλά θα σου... Εκεί πήγατε με εντολή Υπουργού. Με εντολή Πρωθυπουργού βεβαίως, και ξέρεις κάτι, κάναμε πάρα πολύ καλά που πήγαμε. Ήταν συγκεντρωμένοι εκεί 2 τέος πρωθυπουργοί, ο κύριος Μόντι και ο κύριος Λέτα. Ήταν όλες οι μεγάλες τράπεζες του κόσμου. Ήταν ο πρόεδρος της JP Morgan της Νέας Υόρκης. Ήταν, αν θέλεις, opinion makers, διαμορφωτές κοινής γνώμης, όχι μόνο στην Ευρώπη αλλά και στο εξωτερικό. Και πήγαμε εκεί για ένα απλό σκοπό. Να διαφωτίσουμε για ποιες είναι οι πραγματικές μας θέσεις και όχι αυτές που ακούνε. Πήγε λοιπόν να μιλήσει στη Λίμνη Κόμο, τον άκουσες, Μίτσο, για τις πραγματικές θέσεις και όχι αυτές που ακούνε. Πήγε να μιλήσει δηλαδή στους τραπεζίτες, σε όλους τους τραπεζίτες, σε 2 πρώην πρωθυπουργούς που παίξαν καθοριστικό ρόλο για την Ευρώπη αυτή, σε opinion makers, ανθρώπους δηλαδή που διαμορφώνουν την κοινή γνώμη. Ποιοι διαμορφώνουν την κοινή γνώμη, ρε παιδιά? Ή αυτοί που ελέγχουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, αυτοί που ελέγχουν το ίντερνετ? Ποιοι διαμορφώνουν την κοινή γνώμη? Οι opinion makers. Οι opinion makers. Οι οποίοι με αυτούς ακριβώς τους τύπους πήγε και τους είπε το πραγματικό πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ. Αλλά όλες αυτές οι συζητήσεις γίνονται πίσω από κλειστές πόρτες. Δεν ακούει ο λαός, αλλά καλό θα ήταν να μας ενημερώσει και ο κύριος Βαρουφάκης ποιο είναι το πραγματικό πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ και όχι αυτό που ακούμε. Γιατί αυτά που ακούμε για τα ηχητικά προηγουμένως ακούμε το Στρατούλη, ας πούμε. Δεν είναι αυτό το πραγματικό πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ. Ποιο είναι το πραγματικό πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ? Είναι αυτό που πήγε, φαντάζομαι, να πει στους τραπεζίτες και στους όλους αυτούς τους καλούς ανθρώπους, να τους καθησυχάσει ότι εμείς δεν πρόκειται να κάνουμε και τίποτα φοβερό. Ουσιαστικά καπιταλισμό θα έχουμε και ίσως με ένα διαφορετικό μείγμα. Πάντως πίσω από όλες αυτές τις κλειστές πόρτες άνοιξε ένα παράθυρο η καγκελάριος Μέρκελ και είπε το εξής για το πώς θα λειτουργήσει η διαπραγμάτευση κτλ. Είπε δηλαδή ότι η ελληνική κυβέρνηση μπορεί να αντικαταστήσει και να κάνει ό,τι θέλει με τις μεταρρυθμίσεις που τους λέμε εμείς, εν πάση περιπτώσει, με άλλες να τις αντικαταστήσει με οποιασδήποτε θέλει, εν πάση περιπτώσει, αρκεί όμως να έχουν το ίδιο αποτέλεσμα. Γι' αυτό ακριβώς, για παράδειγμα, αυτό που λένε και τα κανάλια όλα, δεν ξέρουμε εν τέλει τι θα γίνει. Την κατάργηση του έμφυα δεν θα μπορούν να την πάρουν πίσω. Δεν μπορούν να την πραγματοποιήσουν και να αντικαταστήσουν με το φόρο μεγάλης ακίνητης περιουσίας, γιατί από ό,τι φαίνεται δημοσιονομικά δεν έχει δεν θα έχει το ίδιο αποτέλεσμα. Ναι. Και σου λέει ότι ίσως να το κρατήσουμε και για το 2015 και να δούμε μετά ίσως και τι θα γίνει. Αυτό είναι το πραγματικό πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ και όλα τα άλλα είναι σάλια. Ασάφη. Και έχουμε μετά τον πόνο. Έβγαλε πόνο ο Γιάννης γιατί τον αναγκάσανε τον άνθρωπο. Δεν ήθελε να δεν του αρέσει κιόλας. Γενικά η δημοσιότητα εκεί, αλλά δείτε γιατί έδωσε αυτή την... γιατί έκανε αυτή τη φωτογράφηση στο περιοδικό αυτό το γαλλικό. Πώς το λένε το περιοδικό? Παρίμάτς. Διαβάζει γαλλικά αρετοί άνθρωποι που έχουμε καλέσει στην εκπομπή μας. Έχω πάρα τρίχιασα. Βάλ το ηχητικό και επιστρέφουμε. Αντέχεις μετά τη φωτογράφηση του Παριμάτς τις αντιδράσεις? Να σου πω. Αλλά και με πάθη, την κρύβω. Εσύ αντέχεις? Μια χαρά αντέχω. Δεν είναι το ζήτημα να αντέχω. Μου αρέσει αυτή η αισθητική? Όχι καθόλου. Και αν θέλεις το μετανιώνω. Η σύζυγος τι λέει, η Δανάη? Και οι δυο μας το μετανιώνουμε. Αλλά να σου πω γιατί το κάναμε. Το κάναμε γιατί υπήρξε ένα πολύ καλό κείμενο το οποίο συνοδεύει αυτό το άρθρο, το οποίο για μας, ενώ πολιτικά τώρα για μας, έκανε πολύ καλό στη Γαλλία η δημοσίευσή του. Το αντίτιμο που πληρώσαμε ήταν αυτές τις φωτογραφίες, η αισθητική των οποίων εμένα δεν με καλύπτει.
Τον αναγκάσανε λοιπόν τον άνθρωπο, του στείλανε εκβιαστικά ένα άρθρο και του είπανε σου γράψαμε ένα καλό άρθρο, αλλά πρέπει να κάνεις φωτογράφηση, μάγκα. Άμα δεν κάνεις φωτογράφηση δεν δημοσιεύουμε τίποτα. Δεν έκανε καλά ο Γιάννης, όμως δεν διαπραγματεύτηκε με το φωτογράφο. Δεν διαπραγματεύτηκε, όχι. Και βγήκε λάθος αισθητική μετά. Δεν ήταν καλή αισθητική. Εσένα πόσα, εκεί το τραπέζι το είδες? Κοίταξε, εμένα μου άρεσε πολύ το μπαλκόνι εκεί που βλέπει στην Ακρόπολη. Το χταπόδι του σου είπε. Το χταπόδι, επίσης πρέπει να πω ότι έχει τρομερό γούστο, μάλλον στα θαλασσινά, είδα εκεί γαρίδες, είδα ωραία πράγματα. Ωραία πράγματα, κρασάκια, πιάνο. Τσιπουράκια, πιάνο. Το πιο αστείο, ξέρεις ποιο ήταν? Το πιάνο που ήταν. Το βιβλίο που διάβαζε ήταν δικό του. Είναι φοβερό αυτό. Πήγε και βγήκε φωτογραφία διαβάζοντας το βιβλίο. Αυτό πώς λέγεται, η διαφήμιση της διαφήμισης. Ο εγωκεντρισμός και όλο το μεγαλείο φαίνεται. Δηλαδή είναι φοβερό αυτό το πράγμα. Αλλά όντως, ναι, καλά έκανε ο Γιάννης να μας δείχνει ποια είναι η αισθητική του και τι είναι διατεθειμένος να κάνει και για την προσωπική του προβολή. Βλέπει και μετά βέβαια. Να στείλουμε χαιρετίσματα. Μας έχουν στείλει διάφορα μηνύματα. Έχει και εδώ ο Μίτσος μπροστά του. Να πω εγώ αυτά που βλέπω εγώ. Να στείλουμε χαιρετίσματα στην Ελένη, τον Σταύρο και τον Κυριάκο στη Σουηδία. Να στείλουμε τα χαιρετίσματά μας στη Βίκη και στο Χρήστο από την Άνω Πόλη που μας ακούνε. Πού αλλού? Να πω ένα μακρινό εγώ στην Αμερική, στο Μαϊάμι. Έχουμε είναι 4 φανατικοί ακροατές. Ο ένας είναι στο Μαϊάμι και 3 είναι στη Σουηδία, εκεί στη Λούντ. Έχεις άλλα... Χαιρετίσματα στη Μυτιλήνη φυσικά. Χαιρετίσματα στη Μυτιλήνη. Και αγωνιστικούς χαιρετισμούς. Μας έστειλε και από την Άνω Πόλη και μία ακροάτρια μήνυμα με μία καλησπέρα. Είναι η ίδια. Με μία καλησπέρα. Μία καλησπέρα. Δεν είναι δικιά μας. Θέλουμε 2 καλησπέρες. Όχι 2 ρε Μίτσο, όχι 2 ρε Μίτσο. 2. Άμα δεν είναι 2 δεν το δέχομαι. Τι άλλο έχουμε? Ας ακούσουμε λίγο μουσική και να επανέλθουμε, να σκαλνιχτήσουμε. Κοντεύει 11. Ας ακούσουμε το επόμενο κομμάτι και επιστρέφουμε. Oh my sweet sister, what have I done? All my life I've only loved the one. I was taught to be tolerant and pain. I was taught a million things I can't explain. It must have been the hatred in her eyes. It must have been the power to her life. Tell me, sister, there's a place where I can hide. Oh, my sweet, this is how it did unfold. No, my body never felt so calm and cold. All around us there were people in the park. No, my senses never felt so clear. Μιτσό, κάτι ξεχάσαμε να πούμε, φίλε. Περίεργο. Συνήθως δεν ξεχνάμε τίποτα. Για την ομάδα σου. Δεν μιλάει. Δεν μιλάει. Λοιπόν, είναι 4 στη Σουηδία. Είναι και η Γιούλη στη Σουηδία. Χαιρετίσματα και στη Γιούλη. Πέρα από τον Σταύρο, την Ελένη και τον Κυριάκο, χαιρετίσματα και στη Γιούλη. Παναγιώτη, πώς φάνηκε η εκπομπή? Πολύ ωραία. Θα σας ξανάρθω, παιδιά. Να μας ξανάρθεις, να μας ξαναέρχεσαι. Μπορούμε εδώ πέρα να κάνουμε και να λέμε διάφορα. Σιγά σιγά να σκανλιχτήσουμε εδώ από το Κακό Σπυρί. Θα τα ξαναπούμε την επόμενη Κυριακή την ίδια ώρα, στις 9, στο προγραμματισμένο ραντεβού. Να δούμε τι μας επιφυλάσσει αυτή η επόμενη εβδομάδα. Λογικά θα είναι
όσο γεμάτη όσο και οι προηγούμενες. Είναι πολλά αυτά που ετοιμάζουν τα σχέδια για μας. Το ζήτημα είναι ότι εμείς θα έχουμε εξελίξεις από το Χρυσόμητσο. Έγινε σήμερα μια συνάντηση φορέων, του συντονιστικού, τι ήτανε? Ναι, της Επιτροπής εκεί που συνδυάζει και οργανώνει όλη τη δραστηριότητα γύρω από τα ζητήματα του Χρυσού. Ήταν να βγάλουμε στον αέρα μια συναδέλφισσα εκεί πέρα που συμμετέχει στην Οργανωτική Επιτροπή. Μάλλον θα πήρε πολλή συζήτηση, γιατί φαντάζομαι ότι εκεί πέρα επικρατούν διάφορα πράγματα. Το ζήτημα είναι να μην επικρατήσει απογοήτευση, να συνεχίσει με μαχητικό πνεύμα εκεί πέρα ο κόσμος να παλεύει για τον ίδιο θα σκοπό. Έχουμε εξέλιξη πάντως, σίγουρο είναι αυτό, και κινητοποιήσεις θα υπάρχουν ενδεχομένως και μέσα στη βδομάδα. Θα μάθετε και από τα δελτία ειδήσεων εδώ του 904. Έτσι κι αλλιώς, και το κακό Σπυρί θα είναι εδώ να σας ενημερώσει και για την επόμενη εβδομάδα. Θα είναι και στη συγκέντρωση, θα δούμε ποιοι θα έρθουν στη συγκέντρωση και ποιοι δεν θα έρθουν. Έχουμε κουριούς παντού και κάμερες πλέον. Δεν προκαταβάλω τίποτα, αλλά τέλος πάντων δεν θέλω να τα πω όλα, αλλά από το λίγο που συζητήσαμε. Να πάρουμε να πάρουμε αυτές τις καινούργιες κάμερες με τα κουμπιά και εμείς. Τα undercover taxman. Άρα, και μετά λες για τα αγγλικά μου. Undercover taxman. Δεν το μπορώ αυτό το... Τι να πω, δεν μπορείς τίποτα. Εγώ με το Michigan. Λίγο που μιλήσαμε πάντως, από ό,τι φαίνεται, έχει αρχίσει να τα μαζεύει στην Ιερισσό ο ΣΥΡΙΖΑ και ο κόσμος που τον εμπιστεύτηκε, ξαναλέω, δεν πρέπει να απογοητευτεί, πρέπει να συνεχίσει με μαχητικό πνεύμα και διάθεση να παλεύει για την... για το σταμάτημα της... αυτό που γίνεται εκεί πέρα στην Ιερισσό με τα μεταλλεία. Λοιπόν, ήμουνα ο Χρήστος, ήταν μαζί μας ο Παναγιώτης. Καληνύχτα από μένα. Γεια σας παιδιά και από μένα. Λοιπόν, καληνύχτα και από μένα, εγώ είμαι ο Μίτσος. Την άλλη Κυριακή λοιπόν, ραδιοφωνικό ραντεβού εδώ στο 904 αριστερά στα FM, να προσέχετε και καλά να περνάτε, για χαρά.